Μπράβο ρε, κοίτα που ήταν εδώ ρε. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε. Την άτιμη τι μου κάνει. Έλα. Έλα. Έλα Ζαρά, Φωσκό. Έλα. Πού είναι. Ζαρά, Φωσκό. Πού είναι αγόρι μου. Πού είναι. Θέλω μου μπαταρία στην κάμερα. Έλα. Ζάρα πού είναι. Έλα κοπέλα μου. Πού είναι. Τι είναι ρε, προχωράει. Τι είναι ρε, προχωράει ρε. Έλα, πού είναι. Έλα Φωσκό. Φωσκό, Ζάρα, Φωσκό.